Πάμε να δούμε πόσο εύκολα μπορούμε να τοποθετήσουμε χιονοκουβέρτες κοκκινοπλήτης. Η συσκευασία περιλαμβάνει χιονοκουβέρτες, γάντια και μία σακούλα. Αρχικά φοράμε τα γάντια για να μην κρυώσουν τα χέρια μας και για να μην λερωθούμε. Κάθε χιονοκουβέρτα έχει από μέσα ένα βελάκι που δείχνει τη φορά που πρέπει να τοποθετηθεί. Ξεκινάμε βάζοντας το επάνω μέρος. Προσέχουμε το μισοφέγγαρο να είναι ομοιόμορφο με τη ζάντα μας και μετακινούμε το αμάξι μπροστά ή πίσω. Και τώρα τοποθετούμε με τον ίδιο τρόπο την υπόλοιπη χιονοκουβέρτα. Γράψτε μας στα σχόλια οποιαδήποτε απορία έχετε για την τοποθέτηση χιονοκουβέρτας.